Άντινα! Έκανες. Ναι, δεν στην κοιλιά τους πήγε. Λες και έφαγε κανένα ολόκληρο κοτόπουλο. Πάει το τραμπολίνο. Το κάλασε. Wow! Το ρημάξε του. Κατέβαστο. Είστε τα 2 ευρώ και κατέβαστο. Όσο τελευταία... Είσαι καλός ρε! Η φωνή δεν τον βγαίνει. Ω, μπορείτε να κατεδαφρίσει όλα κολλητέ. Κολλητέ, λύγησαν τα αλουμίνια εδώ. Κάτι πέφα. Θα σπάσει το τραμπολίνο. Θα σπάσει το τραμπολίνο, αν τα μάτια μου άρεσε να κλείσει. Μια ανάποδη κάνε. Κάνε, μην το λυπάστε, κάνε εδώ. Κάνε κορτούχα, μωρό μου. Κάνε μια ανάποδη. Τώρα λες ότι δεν μπορείς. Κορτούχα. Τρίστροφη. Ναι, σιγά. Τρεις και ώρα. Κάτσε να κάνει μία. Τρίστροφη, μωρό μου. Άρα ειδικές δυνάμεις. Κι άλλη στον αέρα. Θα σκάτσει μην κάνει κεφάλι. Κάνε εσύ. Κάνεις, ναι. Φαντάσου την πειράζει. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άστηκα, ρε, πάτησα. Πω μαλάκα, δες όταν πέφτει. Όταν πέφτει το πατσικίλι, δες. Μπράβο, μωρό μου. Άλλη μία. Δεν άλεγα, δεν αχάτησα. Δες και μια ανάποδη εκεί. Πού είσαι έτσι. Πατσικίλι τράβο. Πετάει.